Σε αυτό το σημείο όμως να καλωσορίσω στα κεντρικά στούντιο του SBC, εδώ στο Ηράκλειο της Αθήνας, τον κύριο Γιάννη Ρεβίθη, μέλος του Διοικητικού Συμβουλίου της Ομοσπονδίας Κτηματομεσητών Αττικής. Κύριε Ρεβίθη, καλώς ήρθατε. Ευχαριστώ πολύ, γιατί ξέρω ότι είστε για να πάτε για το Πάσχα, έτσι. Όλοι οι Έλληνες. Ωραία. Είναι σίγουρο να φύγουν από τα προβλήματα και τα βάσανα. Βέβαια, να πάρετε και τις ανάσεις σας. Κάτι θετικό, και άλλωστε η Ορθοδοξία πρέπει να την ακολουθούμε, γιατί πρέπει να πιστεύουμε στο Θεό και αν μη τι άλλο είναι κάτι πολύ, για την ψυχή είναι κάτι πολύ όμορφο και κάτι πολύ σημαντικό. Και βέβαια οι περισσότεροι επαγγελματίες, όπως είστε και εσείς και εγώ και άλλοι, έχουν ευκαιρία να βρίσκονται με την οικογένεια αρκετές ώρες. Βέβαια. Αυτό είναι προς το σημαντικό. Θεού, μη φάνε πολύ αρνοί. Και να κοιμηθούν λίγο παραπάνω. Να κοιμηθούν και λίγο, προς Θεού. Μη φάνε και πολύ αρνοί για τη χολυστερίνη στα ύψη. Σωστά. Λοιπόν, πάμε να δούμε λίγο τα θέματα, να ξεκινήσουμε λίγο από το Airbnb, όπου μάλλον πάμε για νέα ρύθμιση, από ό,τι φαίνεται, κύριε Ρεβίθη. Τι μαθαίνετε, τι ακούτε τελικά? Καταρχάς, θα ήθελα να πω ότι η κτηματαγορά τα 2 τελευταία χρόνια πάει πολύ καλύτερα από ό,τι πήγαινε την σκληρή οικονομική ύφεση που πέρνασε η χώρα μας. Οι Έλληνες με μειωμένο εισόδημα, με μεγάλη ανεργία και με όλα αυτά τα προβλήματα που ανέκυψαν λόγω αυτής της οικονομικής κρίσης, δεν μπορούσαν όχι μόνο να αγοράσουν σπίτι, δεν μπορούσαν να νοικιάσουν σπίτι. Είδαμε ότι τα νοικοκυριά συνεχώς είχαν τα προβλήματά τους. Έτσι λοιπόν η κτηματαγορά αυτά τα 8 χρόνια ήταν στο ότι μπορούσε να φανταστεί κάποιος. Με τις τιμές να πέφτουν ραγδαίως. Είχαμε ένα μέσο όρο πτώσης των ακινήτων 50%. Και είναι ένα πολύ μεγάλο ποσοστό αυτό για τα ελληνικά δεδομένα. Δεν ξαναυπήρχε τέτοια μεγάλη πτώση στις τιμές των ακινήτων. Είχαμε πτώσεις από 25-30% ως και 70%. Τα 2 τελευταία χρόνια, λόγω 3 γεγονότων θα ήθελα να πω, η αγορά άνοιξε τα φτερά της. Σταμάτησε αυτή η κάθοδος στις τιμές των ακινήτων και θα πούμε όχι σε όλες τις περιοχές της Ελλάδας, αλλά σε κάποιες περιοχές και σε κάποια είδη ακινήτων. Οι 3 αυτοί σημαντικοί λόγοι ήταν η ανάπτυξη του τουρισμού. Η Ελλάδα είναι μια χώρα με καταπληκτική ηλιοφάνεια, με πανέμορφες παραλίες, μεγάλη φιλοξενία, αλλά σημαντικό ασφάλεια. Έτσι. Και έτσι, κύριε Ντόκο, αυτά τα πράγματα οδηγούν στην ανάπτυξη του τουρισμού και είδαμε ότι κάθε χρόνο κάνει ρεκόρ ο τουρισμός και φέτος θα κάνει ρεκόρ. Επιμήκυνση, έτσι, δηλαδή βλέπουμε και χειμερινούς μήνες να έχουμε τουρίστες, τουλάχιστον στην Αθήνα, κύριε Ρεβίθη. Και επιμήκυνση, και πιστεύω θα πάει και ο χειμερινός αλλά και ο καλοκαιρινός τουρισμός πολύ καλά. Αυτό όμως που αναζητούν όλοι στην Ελλάδα είναι και ο ποιοτικός τουρισμός. Σωστά. Δηλαδή δεν είναι να γράφουμε νούμερα, ήρθαν κουρασγερόπλια, ήρθε κόσμος με 50-60 ευρώ την ημέρα. Θέλουμε ποιοτικό τουρισμό, γιατί ο ποιοτικός τουρισμός αφήνει χρήματα. Σωστά. Και ο ποιοτικός τουρισμός φέρνει κέρδη. Έτσι. Και θα δρομολογήσει και επενδύσεις δηλαδή στην υποδομή, έτσι. Θα φτιαχτούν και καλύτερα ξενοδοχεία. Ο δεύτερος μοχλός ανάπτυξης της κτηματαγοράς τα 2 τελευταία χρόνια ήταν οι άδειες παραμονής. Ήταν και είναι ο νόμος όπου δίνει το δικαίωμα σε κατοίκους μη ευρωπαϊκής κοινότητας, αν αγοράσει ένα κίνητο 250.000 ευρώ και άνω, να πάρει άδεια παραμονής αυτός και η οικογένειά του για 5 χρόνια και όσο κρατείται το ακίνητο να συνεχίζεται αυτή η άδεια παραμονής. Και βέβαια με αυτή την άδεια παραμονής έχουν γίνει χιλιάδες συμβόλαια και μπορούμε να το αναλύσουμε και αργότερα, να δούμε και κάποια αρνητικά σημεία με έναν πρόσφατο νόμο που ψηφίστηκε στη Βουλή, τι θα επέλθει αργότερα. Και ο τρίτος πόλος έλξης επενδυτών είναι οι ιστοσελίδες για βραχυχρόνιες μισθώσεις, όπως το Airbnb και άλλες ιστοσελίδες, όπου εκεί είδαμε και Έλληνες αλλά και ξένους να αγοράζουν μικρά διαμερίσματα, να τα ανακαινίζουν, να τα νοικιάζουν, να τα πουλούν. Κύριε Ντόκο, είχε φτάσει η αγορά σε τόσα χαμηλά επίπεδα που όλοι θέλαμε να αγοράσουμε, αλλά οι περισσότεροι δεν είχαμε χρήματα. Έφτασε το κέντρο της Αθήνας να πουλάει διαμερίσματα 300, 400, 500 ευρώ. Βέβαια, μπορεί να μην ήταν στο Κολονάκι, στα Ανάκτορα ή γύρω από την Ακρόπολη, αλλά ήταν σε περιοχές όπως το Κουκάκι, όπως το Μεταξουργείο, όπως Πλατεία Βάθης, όπως γενικά δυτικά προάστια, αλλά και κοντά γύρω από το κέντρο σε υποβαθμισμένες περιοχές. Με 500 λοιπόν ευρώ το τετραγωνικό μέτρο καταλαβαίνετε ότι είναι το 1/3 της κατασκευής χωρίς να αγοράσει κάποιος το οικόπεδο. Σωστά. Έτσι λοιπόν η μόδα
των βραχυχρόνιων μισθώσεων. Και αυτό ήταν μόδα και ήταν ανάγκη, θα έλεγε κάποιος, διότι η απουσία ξενοδοχείων του κέντρου, η μία αναβάθμιση ξενοδοχείων στο κέντρο, τουλάχιστον 80 ξενοδοχεία, είναι πραγματικότητα αυτό, 80 ξενοδοχεία στο κέντρο της Αθήνας, την μνημονιακή εποχή έκλεισαν. Μάλιστα. Έτσι, και λοιπόν, σήμερα έχουμε και επέτειο. Σαν σήμερα ο κ. Παπαδρέου πήγε στο Καστελόριζο, 23 Απριλίου του 2010. Συμπληρώνονται 9 χρόνια από τότε. Σημαντικό. Θα έλεγα λοιπόν ότι η απουσία αυτών των κλινών στο κέντρο της Αθήνας έφερε τις βραχυχρόνιες μισθώσεις να αυξήσει το εισόδημα των Ελλήνων ιδιοκτητών, που όχι μόνο έχασαν το εισόδημα λόγω της ύφεσης, αλλά η υψηλή φορολογία ανάγκασε αυτούς να ανακαινήσουν αυτά τα σπίτια, να τα πουλήσουν κάποια σπίτια ή να κάνουν κάποιες συνέργειες ώστε αυτά να ανακαινιστούν, να πουληθούν ή να μισθωθούν. Έτσι λοιπόν αυτές τα τρία θετικά πράγματα, βραχυχρόνιες μισθώσεις, αύξηση του τουρισμού και άδεια παραμονής, έκαναν την αγορά να σταθεροποιηθεί, να έχουμε αυξητικές τάσεις ιδιαίτερα στο κέντρο της Αθήνας και στα νότια προάστια, με αποτέλεσμα να δούμε τιμές πολύ υψηλές. Βέβαια αυτό δεν μας χαροποιεί, κύριε Ντόκο, διότι όταν οι τιμές αυξάνονται άξαφνα, παγώνει και η αγορά. Μάλιστα. Διότι πολλοί πολιτές αισθάνονται ότι θα πάρουν πολύ περισσότερα χρήματα, και ότι αυτή η ζήτηση και αυτή η άνοδο των τιμών θα συνεχίσει, με αποτέλεσμα να ζητούν περισσότερα χρήματα και για ενοίκιο και για πώληση, με αποτέλεσμα να παγώνει η αγορά και οι επενδυτές να μην αγοράζουν. Αυτό θέλει πάρα πολύ μεγάλη προσοχή, γιατί η αγορά είναι εύθραστη, γιατί η οικονομία μας ακόμα δεν έχει ξεπεράσει τον κικαιώνα μιας μεγάλης κρίσης, διότι η ανεργία μας βαδίζει στο 18,5%. Είναι ένα πολύ μεγάλο, κύριε Ντόκο, ποσοστό αυτό, ανεργία 18,5% και στους νέους 50%. Συνεχίζει ακόμα η εξαγωγή νέων παιδιών να πηγαίνουν να βρίσκουν δουλειές στο εξωτερικό. Η γραφειοκρατία ταλανίζει ακόμα τις επενδύσεις. Βλέπετε υπάρχει 1,7 δις ανεκτέλεστο από το ΕΣΠΑ και έχει εκταμιευθεί μόνο το 18%. Και αυτά γιατί το κάνει? Διότι είναι όλοι χαρούμενοι και κάνουν τις αιτήσεις τους, αλλά μετά στο να ολοκληρώσουν τους φακέλους, αυτοί είτε δεν ολοκληρώνονται γιατί υπάρχουν διάφορα προβλήματα και χάνονται λεφτά από την ευρωπαϊκή κοινότητα πάνω του 1 δις στο ΕΣΠΑ. Είναι πάρα πολύ σημαντικό. Σωστά. Τώρα για τη βραχυχρόνια μίσους πιστεύετε ότι θα έχουμε αύξηση του φόρου? Πιστεύετε η κυβέρνηση προσπαθεί πλέον από εκεί να το περιορίσει? Θα επιδράσει αυτό αρνητικά? Γιατί διαβάζουμε ότι σε περίπτωση, ας πούμε, σε απόσταση 500 μέτρων από αρχαιολογικούς χώρους θα απαγορεύεται το Airbnb. Τέτοια μέτρα. Πιστεύετε ότι αυτά είναι προσωστικά, κύριε Ρεβίθη? Κοιτάξτε, πρέπει η κυβέρνηση και το Υπουργείο να μιλήσει με τους φορείς. Αυτοί είναι κτηματομεσίτες, είναι κατασκευαστές, είναι επενδυτές, είναι ο Σύλλογος, η Ομοσπονδία Ιδιοκτητών, που θα πρέπει να κάτσουν σε ένα τραπέζι και να βρουν τα θετικά και τα αρνητικά αυτών των βραχυχρόνιων μισθώσεων. Δεν μπορεί κανείς να απαγορέψει κανένα ιδιοκτήτη να μισθώνει, αφού υπάρχει νόμος, βραχυχρόνια το σπίτι του. Πρέπει όμως να υπάρχουν, κύριε Ντόκο, κάποιοι κανόνες. Κάποιοι κανόνες που δεν θα ενοχλείς το γείτονα. Δεν θα ενοχλείς κάποιον από την πολυκατοικία. Δεν θα ενοχλείς κάποιους οι οποίοι χάνουν από αυτή τη δουλειά. Τα ξενοδοχεία της Αττικής εκφράζουν. Αυτή είναι η ξενοδόχεια της Αττικής. Βέβαια, κατά τη γνώμη μου, τα ξενοδοχεία της Αττικής κατά το πλείστον είναι τετράστερα, πεντάστερα και δεν επηρεάζονται, νομίζω, από τις βραχυχρόνιες μισθώσεις. Μικρότερα όμως ξενοδοχεία είναι σίγουρα επηρεάζονται, και επειδή αναβαθμίζονται αυτή τη στιγμή πάρα πολλά ξενοδοχεία στο κέντρο της Αθήνας, έχουμε φτάσει σε κλίνες όσο είχαμε το 2008. Μάλιστα. Είναι πάρα πολύ σημαντικό. Στην πρόκριση δηλαδή. Στην πρόκριση εποχής, διότι και πολλά ξενοδοχεία ανακαινίζονται και έχουν μπει στην αγορά πάρα πολλές πολυκατοικίες που νοικιάζονται σαν ξενοδοχεία, αλλά υπάρχουν και χιλιάδες κατοικίες όπου νοικιάζονται, και αυτό λοιπόν, αυτός ο ανταγωνισμός, ο μη κανονισμός για τις βραχυχρόνιες μισθώσεις μπορεί να βρεθεί μπούμεραγκ και στην κυβέρνηση αλλά και στους ιδιοκτήτες. Διότι αν υπάρχει κακός ανταγωνισμός, δεν υπάρχει ποιότητα αυτών των δωματίων και δεν υπάρχουν κανόνες που διέπουν αυτές τις βραχυχρόνιες μισθώσεις, θα φτάνουν κάποιοι ιδιοκτήτες να νοικιάζουν το σπίτι τους για 30 ευρώ τη μέρα και δεν θα βρίσκουν πελάτες. Σωστά. Έτσι λοιπόν πρέπει να μπουν κανόνες, όπως μπήκαν και σε άλλες ευρωπαϊκές χώρες, όπου δεν θα ενοχλούνται κάποιοι και θα πρέπει να κερδίζουν αυτοί που πρέπει να κερδίζουν. Δεν μπορεί σε μια πολυκατοικία
να μην συμφωνούν οι ιδιοκτήτες υπόλοιποι είναι και στις πολυκατοικίες, γιατί κάποιοι ιδιοκτήτες θέλουν να μισθώνουν τα σπίτια τους σε κάποιους οι οποίοι δεν τηρούν κάποιους κανόνες ασφαλείας και κάποιους κανόνες κοινής ησυχίας. Έτσι λοιπόν θα μπουν αυτοί οι κανόνες, θα δρομολογηθεί κατά τη γνώμη μου, που δεν το βλέπω από την κυβέρνηση, γιατί η κυβέρνηση μόνο φορολογία σκέπτεται. Ναι. Από την επόμενη λέτε τώρα, αν θα συμβεί έτσι. Μια χαμηλότερη φορολογία, γιατί το 30 έως 45% σε αυτές τις βραχυχρόνιες μισθώσεις είναι, αν θέλετε, μια πληγή στην οποία δεν κερδίζει κανένας, χάνουν οι περισσότεροι και βέβαια εκεί όταν ο άλλος έχει 45% φορολογία θέλει να φοροδιαφύγει. Σωστά. Θέλει να φοροδιαφύγει. Είναι πάρα πολύ σημαντικό στην κυβέρνηση. Όσο λιγότεροι είναι οι φόροι, τόσο μικρότερη φοροδιαφυγή θα έχουμε. Σωστά. Λοιπόν, πάμε λίγο τώρα στις άδειες παραμονής και για το πρόσφατο νομοσχέδιο που είπατε. Τι θέλετε ακριβώς να σημειώσετε, αν τελικά είναι προς σωστή κατεύθυνση ή δημιουργεί πλέον στρεβλώσεις? Για το Airbnb λένε. Όχι, πάμε τώρα για τις άδειες παραμονής, για τη βίζα κτλ. Ναι, αυτό κάτι πολύ σημαντικό. Μας εξέπληξε το γεγονός ότι ένα πρόγραμμα που πηγαίνει τόσο πολύ καλά, ένα πρόγραμμα που δόθησαν τα 4-5 τελευταία χρόνια τουλάχιστον 10.000 άδειες παραμονής και αυτό μετριέται σε πάνω από 2 δισεκατομμύρια ευρώ, γιατί ξέρετε ο μέσος όρος είναι 250 με 300.000 περίπου ο μέσος όρος αυτών των αγοροπολισιών ακινήτων και κύριε Ντόκα, όταν κάποιος πάρει ένα τέτοιο ακίνητο, το αναβαθμίζει, το εξυγχρονίζει, δουλεύουν Έλληνες επαγγελματίες σε αυτό το ακίνητο. Αυτό το νοικιάζουν είτε μένουν οι ίδιοι, έρχονται αρκετοί συγγενείς τους και φίλοι, άρα λοιπόν έχουμε περισσότερους εισερχόμενους τουρίστες, εισερχόμενους περισσότερους επενδυτές και βέβαια περισσότερα κέρδη και για τους επαγγελματίες αλλά και για το κράτος. Έβαλε λοιπόν ένα νόμο στη Βουλή, ψηφίστηκε αυτό το νομοσχέδιο, το οποίο πρέπει μετά από 3-4 μήνες να, αφού εγκριθεί από διάφορες επιτροπές, να γίνει και τελικός νόμος, όπου μπορεί να πάρει κάποιος μη κάτοικος Ευρωπαϊκής Κοινότητας άδεια παραμονής, εάν πάρει ομόλογα, 400.000 αν δεν κάνω λάθος, εάν καταθέσει σε ελληνική τράπεζα ή αν κάνει μια οποιοδήποτε επενδυτική κατάθεση. Αυτό λοιπόν τι θα φέρει? Αυτό δυστυχώς θα φέρουν χρήματα στις τράπεζες, χωρίς να έχει την κατάλληλη φορολογία το κράτος και θα μειώσει τις αγοροπολισίες ακινήτων. Γιατί κάποιος χιόνος που θέλει την άδεια παραμονής, παρότι αγαπάει τη χώρα μας, να αγοράσει ένα ακίνητο, αντί να καταθέσει ή να πάρει ομόλογα του ελληνικού δημοσίου, ώστε να πάρει αυτή την άδεια παραμονής. Έτσι λοιπόν, με αυτόν τον τρόπο η κυβέρνηση βάζει τροχοπέδι στην άδεια παραμονής για αγορές κατοικιών στη χώρα μας, με αποτέλεσμα και να μειωθούν τιμές και να μειωθεί η ζήτηση και δυστυχώς να πέσει ο τζίρος της κτηματαγοράς, που με αυτό το τζίρο δεν είναι τζίρος μόνο των ιδιοκτητών. Κύριε Ντόκα, δεν είναι ο τζίρος που θα πάρει ο κτηματομεσίτης, ο συμβολογράφος, ο δικηγόρος ή ο ιδιοκτήτης που θα πουλήσει το ακίνητο. Είναι ο τζίρος των δισεκατομμυρίων που κάνουν οι Έλληνες επαγγελματίες, τα ελληνικά καταστήματα, οι ελληνικές βιοτεχνίες, βιομηχανίες, όπου ανακαινίζονται αυτά τα σπίτια και λειτουργούν αυτά τα σπίτια. Ερωτηθήκατε γι' αυτό, πιστεύετε ότι είναι άγνοια του Υπουργείου? Γιατί γίνεται αυτό τώρα, κύριε Ρεβίθη? Γιατί θέλουν πάλι να βοηθήσουν τις τράπεζες. Μάλιστα. Γιατί θέλουν να βοηθήσουν το ίδιο το κράτος. Γιατί γλυκάθηκαν με τα 2 δισεκατομμύρια που έπεσαν στην ελληνική κτηματαγορά αυτή την εποχή και σου λέει αντί να τα παίρνουν οι Έλληνες ιδιοκτήτες και επαγγελματίες, μεγάλο λάθος τους, να τα παίρνουν οι τράπεζες και το κράτος. Κατάλαβα. Λοιπόν, πάμε να τελειώσει και το πρώτο τετράμινο του 19 φέτος στον κλάδο. Πώς είναι τα πράγματα, τι βλέπετε, ποια είναι η εικόνα που έχετε? Όπως σας είπα, τα πράγματα πάνε καλύτερα. Πάνε καλύτερα για αυτούς τους σπουδαίους λόγους που είπαμε και πιστεύω ότι θα συνεχίσει και το καλοκαίρι έτσι, με την έλευση πολλών τουριστών, με την έλευση πολλών επενδυτών, με την έλευση καινούριων ξενοδοχείων, με την έλευση αρκετών επενδυτών. Είδαμε ότι το ομόλογο του ελληνικού δημοσίου πήρε περίπου 1,5-2 φορές πάνω από την ζήτησή του. Σωστά. Είδαμε το ομόλογο που εξέδωσε η εξαιρετική εταιρεία η Aegean, ήταν 2 φορές από τα αναμενόμενα, 200 εκατομμύρια ζήταγε και γραφτήκαν για 400. Σωστά. Αυτά είναι λίγο θετικά μηνύματα. Βλέπουμε κάποια ανάπτυξη κάποιων ξενοδοχείων και κάποιων τουριστικών περιοχών
από ξένους και πολύ μεγάλους παίκτες. Περιμένουμε βέβαια το διαβόητο ελληνικό, όπου εκεί είναι σίγουρο ότι θα φέρει και εκεί αρκετούς επενδυτές και θα φέρει αρκετό καλό και ποιοτικό κόσμο. Αλλά όλα αυτά κρέμονται, σας είπα πάλι, από μία κλωστή. Ναι. Κρέμονται και δεν θα πω τις εκλογές. Οι εκλογές θα γίνουν, δεν επηρεάζουν τους επενδυτές οι εκλογές. Είναι σίγουρο ότι θα έχουμε κάποια κυβέρνηση η οποία προς το καλό οδεύει του κράτους και είναι μια κυβέρνηση μεταμνημονιακή και είναι σίγουρο ότι θα θέλει να προσφέρει, αλλά να μην έχει στόχο τη φορολογία και τις μη επενδύσεις. Ο στόχος των κυβερνήσεων και του Υπουργείου Οικονομικού είναι οι επενδύσεις. Δεν είναι η φορολογία. Διότι με τις επενδύσεις μειώνεις την ανεργία, αυξάνεις τα έσοδα και δίνεις δουλειά στον κόσμο, με αποτέλεσμα να υπάρχει ένας κύκλος αυτής της οικονομίας και να δουλεύουν όλοι. Από τον οικοδόμο, από τον μηχανικό, από το οποιοδήποτε επάγγελμα έχει να κάνει με όλο αυτό που λέμε οικονομικό γίγνεσθε του τόπου μας. Πιστεύω λοιπόν οι εκλογές δεν θα επηρεάσουν. Αυτό, όπως φοβάμαι, είναι η υπέρμετρη φορολογία, διότι μην ξεχνάμε ότι τα 300 τόσα δισεκατομμύρια που χρωστάει η Ελλάδα συνεχίζει να τα χρωστάει. Βέβαια. Έτσι. Βλέπουμε τα γεγονότα που αυτή τη στιγμή γίνονται και σε παγκόσμιο επίπεδο αλλά και σε ευρωπαϊκό επίπεδο. Βλέπουμε μια ευρωπαϊκή κοινότητα με τριγμούς. Περιμένουμε τι θα γίνει με την Μεγάλη Βρετανία. Περιμένουμε τι θα γίνει με την Ιταλία, που εκεί βλέπουμε ότι και η Ιταλία έχει πάρα πολύ μεγάλα προβλήματα και η Γαλλία έχει πάρα πολλά προβλήματα, τα βλέπουμε στις τηλεοράσεις μας. Υπάρχει ένας αναβρασμός γενικά της οικονομίας. Μια Γερμανία που πέφτει στα χαμηλότερα επίπεδα ο ρυθμός ανάπτυξης. Συμφωνώ. Και αυτό λοιπόν πρέπει να προσέχει η τωρινή αλλά και η επόμενη κυβέρνηση, ότι θα πρέπει να λύσει κάποιους γόρδιους δεσμούς. Και αυτοί οι γόρδιοι δεσμοί τι είναι? Είναι η υψηλή γραφειοκρατία, το υψηλό δημόσιο κράτος, τα προβλήματα που ανακύπτουν από τις υπέρμετρες φορολογίες και ότι πρέπει να ανοιχτούν τα κανάλια διείσδυσης ξένων κεφαλαίων από επενδύσεις χωρίς να βάζει οποιοδήποτε τροχοπέδι. Δεν μπορεί να αγοράζει κάποιος μία έκταση για να κάνει σπίτια, για να αναπτύξει τουριστική, να προσφέρει θέσεις εργασίας και να εμφανίζεται κάποιος να καταγγέλει την περιοχή γιατί υπάρχουν κάποιοι περιορισμοί, αν θέλετε, δασικού χαρακτήρα ή αιγιαλών ή δεν θέλω να σας πω γιατί υπάρχουν γελία, δηλαδή υπήρχε μια αναστολή, να το πούμε και είναι και χιούμορ αλλά είναι πραγματικότητα, υπήρχε μια αναστολή οικοδομικών εργασιών, η αναστολή οικοδομικών εργασιών, δηλαδή να έχεις πάρει την άδεια να κτίζεις μια κατοικία, ένα ξενοδοχείο και να υπάρχει αναστολή οικοδομικών εργασιών αλλά και αδειών στον Παρνασσό, γιατί κάποιοι θέλησαν να μελετήσουν πού γεννούν οι αγριόπαπιες. Δηλαδή είναι για γέλια. Έτσι, και αυτό έκανε ένα χρόνο για να βγει μελέτη πού γεννούν οι αγριόπαπιες. Δηλαδή δεν υπάρχει, είναι να το βγάλει ο Λαζόπουλος. Να το βγάλει ο Λαζόπουλος. Είδαμε ότι κάποια νησιά πουλήθηκαν και αυτό πουλήθηκαν με την εύνοια του κράτους, αυτό που πήρε ο πρίγκιπας του Κατάρ στο Ιόνιο, όπου πήρε όλες τις απαραίτητες προϋποθέσεις στο να γίνει αυτή η ανάπτυξη, έδωσε του κόσμου τα εκατομμύρια και είχε ένα πρόγραμμα να κάνει ήπια τουριστική ανάπτυξη σε αυτό το πολύ μεγάλο νησί και είδατε ότι αυτή τη στιγμή δεν έχει γίνει τίποτα. Μάλιστα. Ή να πούν ότι δεν κτίζονται οι βραχονησίδες, γιατί διάβαζα χτες ένα δημοσίευμα ότι θα βγουν 30 δημόσιες βραχονησίδες στο διαγωνισμό. Και ήδη υπάρχουν πολλοί επενδυτές και ξένοι αλλά και ελληνικές εταιρείες όπου θέλουν ήπιες τουριστικές αναπτύξεις για τη χώρα μας. Και αυτές οι επενδύσεις είναι σίγουρο ότι πρέπει να έλθουν. Ο διαγωνισμός θα γίνει. Φανταστείτε λοιπόν να γίνει ο διαγωνισμός, να βάλει ο επενδυτής τα χρήματα, να γίνουν οι μελέτες και να μην τους δοθούν οι απαραίτητες άδειες. Να εμφανιστούν κάποιοι οι οποίοι να αντιδράσουν σε αυτή την ανάπτυξη και να χαθούν θέσεις εργασίας και εκατομμύρια χρήματα από αυτές τις επενδύσεις. Σωστά. Τελευταία ερώτηση. Έχουμε ένα λεπτό για να σας αποχαιρετήσω. Να σας ευχηθώ καλό Πάσχα. Ο ιδιοκτήτης ακινήτων είναι σε καλύτερη φάση πλέον ή περιμένει ξανά τα ραβασάκια του ένφια, κύριε Ρεβίθη, και φέτος θα είναι πάλι μια χρονιά δύσκολη για τον ιδιοκτήτη και θα πρέπει να κάνει υπομονή? Δυστυχώς, πολύ καλή ερώτηση. Έφερε τους ιδιοκτήτες στη μεγάλη κρίση του 2008, εκτός από το να χάσει το εισόδημά του και να έχει του κόσμου τα προβλήματα και επαγγελματικά και οικογενειακά, να μπει και ο ένφια.
ο οποίος ήταν μια μνημονιακή υποχρέωση 3 δισεκατομμύρων κάθε χρόνο, αλλά ήταν για να σωθεί τότε η οικονομία της χώρας. Δεν μπορεί λοιπόν αυτή η μνημονική υποχρέωση των 3 δισεκατομμύρων να συνεχίζει συνεχώς και κάθε χρόνο να πρέπει να πληρώνουν οι Έλληνες ιδιοκτήτες του κόσμου τα χρήματα που είναι ένας κεφαλικός φόρος στο οποίο δεν κερδίζουν οι περισσότεροι. Στο να κερδίζεις, να νοικιάζεις, να πουλάς, κανένα πρόβλημα να πληρώσεις το φόρο σου. Έτσι. Αλλά το να κατέξεις ένα κίνητο και να πληρώνεις του κόσμου τη φορολογία, αυτό είναι άδικο και ο ΕΝ θα πρέπει να είναι τουλάχιστον στο 50%. Δυστυχώς, μια κακή εξέλιξη απόφαση του Αριού Πάγου για τους Έλληνες πάλι ιδιοκτήτες που πήραν δάνειο σε ελβετικό ήταν καταπέλτης και δυστυχώς λυπάμαι για την ελληνική δικαιοσύνη που έβγαλε την άδικη απόφαση που κάποιος είχε αγοράσει μια κατοικία, είχε δώσει 100.000 ευρώ να αγοράσει αυτό το ακίνητο, είχε πάρει χωρίς να ενημερωθεί για τα προβλήματα του δανείου σε ελβετικά φράγκα με 1,5-2%. Το δάνειο αυτό λόγω της μετατροπής τότε του νομίσματος έγινε 150-160.000 με αποτέλεσμα ο δανειολήπτης να έχει δώσει τις 20-30.000 αυτά τα χρόνια, να χρωστάει ακόμα αντί 140-150.000 και να βγαίνει νόμος και να του λέει πλήρωσε για ένα κίνητο άλλες 150.000 όταν τα κίνητο του σήμερα, κύριε Ντόκα, κάνει 80.000. Και να δίνουν οι τράπεζες σε ξένα φαντ όλα αυτά τα κόκκινα δάνεια, όλα αυτά τα κίνητα με 70 και 80% έκπτωση και να μην μπορούν να δώσουν έκπτωση στον Έλληνα δανειολήπτη. Αυτό είναι τραγικό και η επόμενη κυβέρνηση πρέπει να το δει πάρα πολύ σοβαρά. Μα πάρα πολύ σοβαρά, όπως έχαναν σαν τράπεζες και ανακεφαλοποιήθηκαν από διάφορα άλλα προβλήματα, να χάσουν και να ανακεφαλοποιηθούν, ώστε ο Έλληνας ιδιοκτήτης που έχει δανειστεί είτε σε ελβετικό φράγκο είτε σε άλλο νόμισμα και έχει χάσει την αξία του το ακίνητο, να βρει μια φόρμουλα ούτε να χάσει το ακίνητό του, να πληρώνει όσα μπορεί για να παραμείνει στο σπίτι και να βελτιωθεί, αν θέλετε, αυτή η αδικία η οποία έχουν οι Έλληνες ιδιοκτήτες. Μάλιστα. Ευχαριστώ θερμά. Να ευχηθώ καλό ταξίδι, να πάτε να ξεκουραστείτε και να μας έρθετε μετά το Πάσχα. Και εγώ καλή ανάσταση. Ξεκούραστος και με περισσότερες καλή ιδέες. Ανάσταση, καλό Πάσχα σε όλους τους Έλληνες, σε όλους που θα περάσουν πολύ καλά αυτές τις μέρες και βέβαια ένα μήνυμα στην κυβέρνηση, επενδύσεις και όχι άλλη φορολογία στα κίνητα. Να είστε καλά, κύριε Ρεβίθη. Ευχαριστώ και θερμά. Εγώ σε ευχαριστώ. Ήταν ο κύριος Γιάννης Ρεβίθης, μέλος του Διοικητικού Συμβουλίου της Ομοσπονδίας Κτηματομεσητών Αττικής.